Ήταν εποχές το 54 δύσκολες και εγώ προβληματιζόμουν κάπου να μάθω κάποια τεχνικά, κάπου να πάω. Άλλη λύση δεν υπήρχε και προέκυψαν οι τεχνικές σχολές της Λέρου σαν από θαύμα. Έκανα τα χαρτιά μου, δεν θυμάμαι λεπτομέρειες πώς, και στις 8 Σεπτεμβρίου του 1954 μπήκα στο καράβι από τον Πειραιά, στο καράβι μαχητής, στο Τεταρπυλικό, το οποίο έκανε τη διαδρομή Πειραιάς-Λέρος. Και έτσι καταλήξαμε στη Λέρο, την επομένη. Εγώ ορεινός και άσχετος με τη θάλασσα, ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ. Και βγαίνοντας στη Λέρο, έκανα μια εβδομάδα να συνέλθω για να δω από πού βγαίνει ο ήλιος. Τέτοιες ζάλματα είχα. Οι εικόνες που βρήκα εκεί πέρα ήταν πρωτόγνωρες. Οργανωμένοι σε τμήματα, δεν τα λέγανε τάγματα, οργανωμένοι σε ομάδες, δεν τα λέγανε δημιουργίες, στολή στρατιωτική, από μεταποιημένα ρούχα στρατιωτών, φορέσαμε και έτσι με αυτά πορευτήκαμε μέχρι τελευταία μέρα που φύγαμε. Η ζωή είναι εν ολίγη στρατιωτική. Προσκλητήρια, θαλαμοφύλακες στο θάλαμο, είμαστε 600 τόσα άτομα. Η θάλαμη ήταν πελώρη, 100 άτομα στον ίδιο θάλαμο κοιμόμαστε. 100 άτομα στον ίδιο θάλαμο. Και μετά από αυτό, κάτι το πρωινό η προσκλητήριο, αναφορά και ποιος λείπει, ποιος δεν λείπει, αν είναι δικαιολογημένος ή όχι, στρατός εν ολίγης. Αυτό. Πριν, όταν με βάλεις στα χαρτιά σου, δηλώνεις τι θέλει να πάει να μάθεις. Εγώ είχα δηλώσει ηλεκτρολόγος. Και όταν πήγαμε στη Λέρο, μας χωρίσανε σε ομάδες. Ο καθένας τι είχε δηλώσει. Οι ηλεκτρολόγοι εδώ, η μηχανική, εκεί, η ξυλουργία αλλού κλπ. Εγώ είχα δηλώσει ηλεκτρολόγος. Είμαστε 19-20 μαθητές για ηλεκτρολόγοι. Ένας μήνας πέρασε, δεν είχαμε μάστορα. 2 μήνες περάσαμε, δεν είχαμε μάστορα. Και στο τέλος απεβίδησαμε κι εμείς και ο μεγαλύτερος συνομήλικος με ένα λαγουγκώδης και λοιπά, το λέγαμε αρχηγό. Ο Διονύσιος Καράς από τα Μαγούινα της Αρκαδίας. Έριξε την ιδέα να γράψουμε γράμμα στο Βασιλιά. Και το υλοποιήσαμε και υπογράψαμε όλοι. Για να στείλουμε γράμμα στο Βασιλιά. Και βγαίνουν, αλλά η έξοδος, εμείς ως ηλεκτρολόγοι είχαμε έξοδο προς το Λακκί και τα άλλα μέρη, πηγαίνοντας στο εργοστάσιο της ΑΕΡ, ηλεκτρική εταιρεία Ρόδου, που μαζί με τους τεχνίτες για να μάθουμε ηλεκτρολόγοι. Εκεί λοιπόν εγώ βάνω το φάκελο μέσα στο πουκάμισο εδώ και βγαίνουμε. Δεν μας κάνει κανείς έλεγχο, δεν ρίχνουμε το γράμμα μέσα στη σχολή γιατί θα πέραγε έλεγχο, το ρίξαμε στο Λακκί, έξω στο ταχυδρομείο. Και σε μια εβδομάδα καταφθάνει ο Φραγκούλης, Αντώνιος Φραγκούλης, λίγο μούτρο, αν επιτρέπεται η έκφραση. Λοιπόν, όλη η λίστα συνεργεία σας, οι ηλεκτρολόγοι πίσω από τα κτίρια. Πάμε πίσω από τα κτίρια, αραιώνουμε. Ποιος έγραψε το γράμμα στο Βασιλιά? Πετάγεται ένας, λέει αυτός, δίνει τον Καρά. Βγες έξω Καρά. Τον κάνουνε μαύρο στο ξύλο. Ο Γιαννουκάς ιδιαίτερα που είχε ένα χεράκι μομπιλγκάς που λέγαμε. Εγώ βλέπω αυτή την ατυχία και δεν μπορώ να τη χωνέψω. Και σηκώνω το χέρι. Τι θέλεις Αντριανέ? Κύριε διοικητά, το γράμμα δεν το έγραψε ο Καράς. Όλοι το συμφωνήσαμε, όλοι το υπογράψαμε. Μούτρο κι εγώ. Πού είσαι, μου λέει εσύ? Ο Καράς είχε πει από την Αρκαδία. Εγώ αν έλεγα Αρκαδία πάλι θα έλεγε 2 αρκάδες. Τον παραπλάνησα και από την Κορτινία. Παλιόμουτρα λέει, ένας από την Αρκαδία και ένας από την Κορτινία, ήρθετε να μας κάνετε. Τρώω τις ξυλιές μου κι εγώ και αύριο φεύγεις για το σπίτι σου. Φόβος και τρόμος, τι να πάω να πω στον πατέρα μου. Με διώξανε πατέρα γιατί? Είχα πρόβλημα. Καλύτερα να τρώω κι άλλο ξύλο και να μείνω κλπ. Πάω στο θάλαμο λοιπόν και έκλαιγα. Καθόμουν κάτω στο κρεβάτι, από πάνω καθόταν ένας Κύπριος, ο Ουράνιος, ο αρχηγός των Κυπρίων. Μου λέει, γιατί κλαις Αντριανέ? Ουράνιε, με διώχνουνε. Γιατί έτσι και έτσι, γιατί του είναι ιστορία. Μου λέει, δεν θα φύγεις. Πώς δεν θα φύγω?
Θα πάρω τους Κύπριους και θα πάμε στο Φραγκούλι και θα του πούμε, αν φύγει ο Αντριανός, εμείς θα πάμε στην Κύπρο και θα λέμε ό,τι θέλουμε. Κατάλαβες. Γιατί οι Κύπροι δεν ήταν μαθητές. Λέγεται ότι προετοιμαζόταν για την ΕΟΚΑ της Κύπρου. Ήταν αρχή 55. Λοιπόν, μπας περιπτώσει, μαζεύει τους Κύπριους, πάνε στο Φραγκούλι, δεν ξέρω τι είπανε, εγώ στο θάλαμο κλαίω. Έρχονται λοιπόν με το ποδήλατο ένας Κύπριος, κάτσε πίσω μου λέει. Μπαίνω πίσω, με πάει στο Φραγκούλι, πάω εκεί που ήταν μαζεμένοι όλοι, με πάνε στο Φραγκούλι εκεί πέρα, που ήταν όλοι μαζεμένοι. Εγώ έτρεμα από την εδώ. Γιατί το έκανες αυτό, Αντριανέ, μου λέει ο Φραγκούλης. Παρασύρθηκες. Παρασύρθηκα, κύριε Διευθυντά, του λέω κι εγώ. Εντάξει, αθώος. Και έτσι έμεινα, δεν με διώξανε. Είχα φάει όμως το ξύλο μου. Ο Δέκαρας έκατσε 5-6 μέρες, καμιά εβδομάδα, ξεμαύρισε από το ξύλο και τον βάλανε στο καράβι. 2 φορές τη βδομάδα, από έναν επιτηρητή τον λέγαμε, Βερόπουλο, από τη Ζάτουνα της Αρκαδίας, είχαμε κατήχηση. Είστε παιδιά του Βασιλιά, ανήκετε στο Βασιλιά και κάτι τέτοια. Δηλαδή να γίνουμε βασιλόφρονες. Περισσότερο. Να γίνουμε βασιλόφρονες γιατί δεν ανήκαμε στους Βασιλιά ούτε στους γονείς. Δεν ανήκαμε. Ούτε στους γονείς μας δεν ανήκαμε. Ανήκαμε στο Βασιλιά. Όχι, σε μια πελώρια αίθουσα, τσιμέντο, καθιστή, ο κλαδόν κάτω στο τσιμέντο. Υπήρχε πειθαρχία και τιμωρίες κιόλα. Αλλά βέβαια σε μικρή έκταση, αλλά η πειθαρχία υπήρχε. Δεν τολμούσαμε να κάνουμε τίποτα. Είμαστε υπό το κράτος του φόβου που λέει. Το φαΐ ήταν όχι πλούσιο, ούτε ποιοτικό. Τις πιο πολλές ημέρες τρώγαμε μελιτζάνες που είχαν γεωπόνι ένα κήπο εκεί πέρα και εκεί στη Λέρο δεν είχε χειμώνα και οι μελιτζάνες όλο τον χρόνο είχαν παραγωγή. Λοιπόν, το κύριο φαγητό ήταν οι μελιτζάνες. Το φαΐ ούτε πολύ, ούτε ποιοτικό. Όχι, κατεβαίναμε κάτω στο προαύλιο, κάναμε προσευχή και από εκεί ο καθένας τρώγαμε πρωινό και ο καθένας πήγαινε στο συνεργείο του. Ναι, κάθε Κυριακή πηγαίναμε στην Πεδούπολη. Ο Αγιώρης δεν είχε εκκλησία, η Πεδούπολη είχε. Αυτό το ιταλικό αρχηγείο που σας έδειξα. Υπήρχε η οικοκυρική σχολή στο Λακί. Δεν είχαμε ποτέ συναντηθεί με τις κοπέλες. Κάναμε εκδηλώσεις καλλιτεχνικές, θεατρικές με τον Τίτο, αλλά κορίτσια δεν έρθαμε ποτέ, δεν σμίξαμε ποτέ. Τώρα είναι και τόσα χρόνια διάφορα τραγουδάκια, τέτοια πράγματα. Ψυχαγωγικά, ας το πούμε έτσι. Το τραγούδι εκεί το λέγαμε 100 φορές την ώρα. Να το πω έτσι, τραγουδιστά. Τα ηλιοκαμένα μπράτσα, τα τσαλένιο μου κορμί, θα ριχτώ στην εργασία που είναι η μόνη μου τιμή. Βασιλικέ, τεχνικές σχολές της Λέρου, βρήκα ήρεμη φωλιά. Νιώτη της Ελλάδος χέρου, βρήκε στοργική αγκαλιά. Ο ύδρος μου είναι αγιασμένος, τον ευλόγησε ο Θεός. Με την εργασία μόνο μεγαλώνει ένας λαός. Σύνθημα μας χαρά, γέλιο και τραγούδι και δουλειά. Οι σχολές μας έχουν τέλειο του καλού μας Παύλου Βασιλιά. Το 1955 έγινε σεισμός στο Βόλο, καταστατικός. Και σπεύσαν όλοι οι συγγείτονες να βοηθήσουν. Ήρθε μια εντολή στη σχολή, ποιοι θέλουν να φύγουν, να πάνε στο Βόλο να δουλέψουν. Εγώ πρώτος, γιατί για εκεί που ήμουν δεν είχαμε τίποτα να απολαύσουμε. Σηκώνει το χέρι στο Βόλο. Πάμε στο Βόλο, πήγαν και άλλες ειδικότητες, πήγαν και οικοδόμοι, πήγαν και ξυλουργοί, εμείς πήγαμε σαν ηλεκτρολόγοι. Εκεί στο χωριό Δράκια του Βόλου μας εντάξανε εκεί σε ένα σημείο με σκηνές του στρατού και είμαστε εξάρτημα του στρατού. Τρώγαμε από την καραβάνα του στρατού. Και την ημέρα πηγαίναμε στα σπίτια και δουλεύαμε ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε. Ένα βράδυ
Μια νεροποντή τα διέλυσε όλα. Γκρίμες ανισχυρές, τα πάντα. Κρατιόμαστε από τα δέντρα, από τις μιλιές, μην μας πάρει το ποτάμι. Οι φαντάρα από εκεί με ένα προβολέα μας ρίχνανε και μας ενθαρρύναν. Μη φοβάστε, αυτό, τα χείρα και μας δώσαν κουράγιο. Ξημέρωσε και μεταξύ ημών και του στρατού ήταν ένα ρέμα και είχαν πηγεί και 2 ντόπιοι, από ό,τι θυμάμαι. Λοιπόν, την άλλη μέρα δεν είχαμε τίποτα. Όλα βρεγμένα, όλα μουσχημα, τίποτα. Οι γέφυρες κομμένες που να πάμε προς τη θάλασσα. Κάτσαμε 2 μέρες, 3 μέρες με τα ρούχα βρεγμένα. Και τη δεύτερη φορεσά και την πρώτη. Με τα ρούχα βρεγμένα. Και κοιμόμαστε σε ένα αποθήκη με μήλα, πάνω στα μήλα. Κάποια βρέθηκε και μας εξυπηρέτησε εκεί μια κυρία. Και σιγά σιγά κατεβήκαμε κάτω στη θάλασσα. Περιμέναμε να έρθει ο βασιλιάς να μας δώσει το παράσι, να μας συγχαρεί. Έκανε ένα κρύο διαβολεμένο, Νοέμβρης μήνας. Διαβολεμένο. Εμείς λέγαμε τώρα, άντε τώρα τελειώνει, να φύγουμε, χτυπάγαμε τα δόντια. Κάποια στιγμή ήρθε ο βασιλιάς με την άκα του από απέναντι, είπε 2 λόγια, ένα τραπεζάκι εδώ με το δίπλωμα, ένα τραπεζάκι με το μετάλλιο, το οποίο το έχασα μετά, παραδίπλα ένα τραπεζάκι μια κονσέρβα και παραδίπλα άλλο τραπεζάκι με μια κουραμάνα. Πέρναγε λοιπόν το μετάλλιο, την κουραμάνα και κατευθείαν στο τζέμις επάνω με την κουκούλα. Κατευθείαν από εκεί στην Ομόνια και ο καθένας σας πάει όπου... Ναι. Κατήχηση μας έκανε μόνο ο Βερόπουλος, οι άλλοι δεν είχαν. Οι άλλοι ήταν σαν διοικητές της μοίρας, του τάγματος, του τμήματος. Ναι. Κατήχηση μόνο ο Βερόπουλος, οι άλλοι δεν κάνανε. Φτωχόπαιδα και αγροτόπαιδα και απαρχιωτόπουλα. Ναι. Είχαμε και μερικούς αναρχικούς, ας τους πούμε, της εποχής εκείνης, που ήταν ποινικοί, τους λέγαμε ποινικούς. Αλλά ήταν κάμια 20 όλοι. Κάτι θεατρικές παραστάσεις, εύθυμες κομικές, γελάγαμε κλπ. Χωρί όχι. Λίγοι, κάνα 2 φορές χωρί. Κάνα 2 φορές. Ο Αντώνης ο Φραγκούλης ήταν ο διοικητής των σχολών, ήταν αυστηρός και σκληρός στην δική μας την εκτίμηση. Νυχτερινό σχολείο πήγα όταν ήμουνα στην Άσπα υπάλληλος. Διορίστηκα εκεί πέρα στην Άσπα με έναν τρόπο να μην σας κουράζω και μετά από 2 χρόνια υπηρεσίας βγήκε ένας νόμος και έλεγε ότι για να είσαι υπάλληλος πρέπει να έχεις απολυτήριο γυμνασίου. Εγώ δεν είχα 2 τάξεις και πάω στο νυχτερινό άλλες 2 τάξεις, στο νυχτερινό στο βοτανικό. Και τότε αλλάζει ο νόμος και λέει οι ήδη υπηρετούντες θεωρούνται ότι κέκτηνται το απολυτήριο και έτσι δεν υπήρχε λόγος. Και έτσι λοιπόν στα 2,5 χρόνια στην τάξη εγώ το παράτησα γιατί δεν το χρειαζόμουν πια. Αστικές συγκοινωνίες περιοχής Αθηνών, τα λεγόμενα κρατικά λεωφορεία. Είχαμε ένα σύλλογο εργαζομένων εκεί πέρα, δεν θυμάμαι ονόματα όμως, το μόνο που θυμάμαι είναι ότι πηγαίναμε πίσω από τη Μητρόπολη, ήταν σχολείο εμποροϊπαλλήλων και εκεί έδρευε με τον Πέτρουλα. Εκεί συνεργαζόμαστε, κάναμε και εκδρομές με τον Πέτρουλα και πηγαίναμε κάθε Παρασκευή. Πηγαίναμε μπροστά στην Ακαδημία, εκεί μαζευόμαστε και ζητάγαμε να μας καταργήσουν το 7ο έτος ηλικίας. Γιατί τότε είχα μπει το 7ο έτος ηλικίας, το 7ο στα νυχτερινά. Εμείς βέβαια δεν το θέλαμε και προσπαθούμε να το ακυρώσουμε. Μαζευόμαστε εκεί, μίλαγε ο πρόεδρος, μίλαγα εγώ και μετά πηγαίναμε πορεία στη Βουλή. Τότε ήταν διοικητής της αστυνομίας ένας Γεώργιος Σωτηρόπουλος νομίζω και είχε βγάλει Γιώργο Παπαντρέου ένα νόμο που απαγόρευε να χτυπάει η αστυνομία τους διαδηλωτές. Και πορευόμαστε από το Ακαδημία, μπαίναμε στην Κοραή, πέραμε τη Σταδίου και βγαίναμε στη Βουλή να μας δεχθεί ο πρόεδρος, να μας δεχθούν στη Βουλή. 3-4 φορές σημασία. Τελευταία φορά ήταν ο Νόβας, πρόεδρος της Βουλής τότε. Μας δέχτηκε ο Νόβας, είμαστε 4 αγόρια και 2 κορίτσια. Μπαίνουμε μέσα και το γραφείο εξασιασμένοι τώρα εδώ, με το υπόμνιο στα χέρια να καταργήσουμε το 7ο. Μια κοπέλα είναι από εδώ μεριά του Νόβα, μια πολυθρόνα,
Πώς κάνει ο Νόβας, χώνει το χέρι του από κάτω, πιάνει το χέρι της κοπέλας και το φέρνει εδώ και τον μπλοκάρει. Και με το άλλο χέρι της έκανε τρύπες στην πλάτη. Η κοπέλα τσίναγε. Εμείς τώρα βλαχάκια, τι να κάνουμε. Μας σκίσουν και μέσα. Από τα πολλά του έφυγε η κοπέλα, του έδωσε το υπόμνημα, εντάξει παιδιά, εντάξει. Τίποτα. Κάποιοι μάθανε, εγώ δεν το ακολούθησα το επάγγελμα, τελικά δεν με συγκίνησε και έπλεξα με άλλες δουλειές. Τότε που φύγαμε από το Βόλο, σε εμάς που εργαστήκαμε εκεί, μας έδωσανε το ξεχωριστό αυτό το βραβείο, το δίπλωμα με βραβείο, με χάλκινο μετάλλιο εξαιρετικής εργασίας. Αυτό δεν το είχαν όλοι, το είχαμε όλοι μόνο εμείς που πήγαμε στο Βόλο. Το τσιγάρο διαρροπάλου απογορευότανε. Αλλά μέσα στο προαύλιο της σχολής είχαν δίωδο και κάποιοι ιδιώτες οι οποίοι πηγαίνανε πέρα στα πετρέλαια, είχαν κάτι αποθήκες πετρελαίων, δεν ξέρω ακριβώς, κάτι δεξαμενές και βέβαια πετάγανε τσιγάρα στον δρόμο. Ίσως από το τσιγαρό τους ή επειδή ξέρανε πως υπάρχει ανάγκη από τσιγάρα. Και αυτοί που γαμίζανε, σπέβδανε τα μαζεύουνε. Και για να μην σκύβουνε και τα μαζεύουνε και τους βλέπουνε και τους καρφώνουνε, είχαν ένα ραβδάκι, στην άκρη μια καρφιτσούλα, καρφώναν το τσιγάρο και το πιάναν έτσι. Ήτανε παράνομο. Είχε τις φάπες του, αυτά. Στο εστιατόριο είχαμε φαγητό, όπως είπαμε, ούτε πολύ ούτε ποιοτικό. Κάναμε και αγκαρία. Κάθε τόσο έβγανε 10 άτομα αγκαρία, πηγαίναμε στα καζάνια, πλέναμε, κάναμε, φτιάναμε, βοηθάγαμε το μάγειρα. Σαν στρατός, ναι. Φοράγαμε πολύ στρατιωτικά ρούχα. Από φαντάρους παλιούς που τα είχαν παραδώσει, εμείς φοράγαμε τα ρούχα τους. Η φωτογραφία που σας δίνω δείχνει. Απέχωνο, βουφάν. Ναι, ρούχα στρατιωτικά.